στα άτομα ηλικίας 30 ετών και άνω. Την τρίτη δόση του εμβολίου έλαβε και ο Υπουργός Υγείας, στέλνοντας το μήνυμα ότι ο εμβολιασμός και με την τρίτη δόση είναι μονόδρομος για την προστασία του πληθυσμού. Ο Μιχάλης Χατζιπαντέλας αναφέρθηκε και στο χθεσινό θάνατο 28χρονου λόγω κορονοϊού, επισημαίνοντας ότι ήταν ανεμβολίαστος. Η Κύπρος καταγράφει ψηλά ποσοστά εμβολιασμού και οι πλήρως εμβολιασμένοι ενήλικες, αν είναι κυρίαρχη, όξον είναι σχεδόν τριπλάσιο σε σχέση με τα προηγούμενα επιδημικά κύματα, σημειώνουν οι ερευνητές. Την τρίτη δόση του εμβολίου έλαβε και ο Υπουργός Υγείας, στέλνοντας το μήνυμα ότι ο εμβολιασμός και με την τρίτη δόση είναι μονόδρομος για την προστασία του πληθυσμού. Ο Μιχάλης Χατζιπαντέλας αναφέρθηκε και στο χθεσινό θάνατο 28χρονου λόγω κορονοϊού, επισημαίνοντας ότι ήταν ανεμβολίαστος. Η Κύπρος καταγράφει ψηλά ποσοστά εμβολιασμού και οι πλήρως εμβολιασμένοι ενήλικες άγγιξαν το 81%. Και αγραφηθεί, υπάρχουν αβεβαιότητες ως προς την επικινδυνότητά της. Όξον είναι σχεδόν τριπλάσιο σε σχέση με τα προηγούμενα επιδημικά κύματα, σημειώνουν οι ερευνητές. Γυρία και την Νότια Αφρική. Ήδη από την